Τσίπρα. Πάμε να μιλήσουμε όμως με τον καλό συνάδελφο και φίλο, θα μου επιτρέψεις να πω, και συνεργάτη λίγα χρόνια πριν, τον Γιώργο τον Καραμέρο, τον Αντιπεριφερειάρχη, υπεύθυνο του Βορείου τομέα της Περιφέρειας Αττικής. Γιώργο, καλημέρα, χρόνια σου πολλά. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά και για τη γιορτή σου. Καλημέρα και στους δυο σας. Καλό μεσημέρι, βέβαια, λες 11 η ώρα, γιατί σε έχουμε εδώ στον Α από το πρωί από τα ξημερώματα στην εκπομπή του Σπύρου Χαριτάτου, του παλιού σου συνεργάτη. Δεν έχετε κρατήσει και μέσα, είμαι σε άλλη υποχρέωση τώρα, έτσι, για να με συγχωρέσετε το θόρυβο που έχει εδώ. Κανένα πρόβλημα, σε ακούμε μια χαρά. Λοιπόν, σε λίγες ώρες γίνει συνάντηση με αντιπροσωπεία δημάρχων και εκπροσώπους της περιφέρειας με τον Πρωθυπουργό. Σε μια προσπάθεια, Γιώργο, να πιστούν οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες ότι αυτό που γίνεται για καλό σκοπό, ή να δοθούν εξηγήσεις για τον τρόπο με τον οποίο γίνεται? Κοιτάξτε, ουσιαστικά θα δοθούν διευκρινήσεις και λεπτομέρειες και θεωρώ ότι η συνάντηση με την αντιπροσωπεία της ΕΜΠΕ στις 12 η ώρα θα είναι σε καλό κλίμα, γιατί ούτως ή άλλως η ΕΜΠΕ πρέπει να πούμε ότι παρά τις ενστάσεις, το ενστάσιαν όλοι. Ενστάσεις έχει ακόμα και ο ΣΥΡΙΖΑ με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Δεδομένου βέβαια ότι υπάρχουν οι συγκεκριμένες ανάγκες, τις οποίες και εσείς προαναφέρατε. Εγώ ήμουν σκληρός και λίγο εκτός της λογικής της απόφασης της ΕΜΠΕ, αν παρακολουθήσετε μέσα στην εβδομάδα. Γιατί ακριβώς τόνισε αυτά που πάτε και εσείς, ότι σε ώρες εθνικής ευθύνης δεν μπορεί κάποιος να θεωρεί ότι είναι σε μια διαφορετική βάρκα. Σίγουρα κανείς δεν θέλει να πάει πίσω η αυτοτέλεια των ΟΤΑΠ που προβλέπεται και συνταγματικά, αλλά από την άλλη δεν ζούμε σε άλλη χώρα, εμείς στις περιφέρειες και στους δήμους. Νομίζω ότι αυτό είναι αντιληπτό. Να πούμε επίσης ότι η πράξη νομοθετικού περιεχομένου ήρθε στη Βουλή και κυρώθηκε με 156 ψήφους. Επίσης, συζητήθηκε στη Βουλή. Δεν είναι κάτι το οποίο έγινε, αποφασίζουμε και διατάζουμε και τελειώνει η ιστορία. Αλλά με αποκορύφωμα φυσικά στη σημερινή συνάντηση του Πρωθυπουργού και στις 12 τώρα με τον κύριο Αγοραστό. Από την Περιφέρεια Αττικής θα είναι η Ερμίνα Κυπριανίδου, γιατί η Περιφερειάρχης Αττικής, η κυρία Ρένα Δούρου, επιστρέφει από τις ΗΠΑ αύριο Κυριακή. Απλά το θέμα είναι ότι ο κομματικός χώρος ο δικός σας είχε ασκήσει κριτική σε αντίστοιχες κινήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ σε άλλη κυβέρνηση, κάτω από άλλες συνθήκες. Και ήταν, νομίζω, έντονη η αντίδραση σε αυτό. Δημήτρη, ο κομματικός χώρος ο δικός μου, γιατί εγώ είμαι μέλος του Πανελλαδικού Συμβουλίου των Οικολογών Πρασίνων, δεν θέλει πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Νομίζω ούτε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτή η πράξη νομοθετικού περιεχομένου θέλουμε να πιστεύουμε και θα πιέσουμε σε αυτήν την κατεύθυνση. Είναι μια εξαίρεση και όχι ο κανόνας. Εξάλλου διευκρινίστηκε και από την κυβέρνηση την ίδια. Να θυμίσω βέβαια ότι οι 14 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου που έκανε η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ δεν ήρθαν στη Βουλή με τον τρόπο που ήρθαν αυτοί 3 μέρες και ξετινάχτηκε. Με λεπτομέρειες που θα αλλάξουν, με πράγματα τα οποία επιχειρήθηκε και αυτή τη φορά όμως να έρθει με διαφορετικό τρόπο, επέτρεψε να σου πω. Κοιτάξτε, καλό δεν είναι. Εγώ δεν θα υπερασπιστώ κάτι το οποίο δεν περνάει από τη Βουλή. Δεν πέρασε από τη Βουλή, επαναλαμβάνω. Χθες και ψηφίστηκε. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που λες. Να δούμε όμως τώρα την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι χρειάζεται μια ανακύκλωση της ρευστότητας για την ελληνική οικονομία. Υπάρχουν γύρω στα 2 δις αποθεματικά σε δήμους και περιφέρειες, και από τη στιγμή που τα είχαν ούτως ή άλλως, να το πω έτσι απλά για να καταλαβαίνομαστε, παρκαρισμένα, δεν μιλάω για τα ποσά που θες για την καθημερινότητα. Εμείς συνεχίζουμε και θα συνεχίσουμε να πληρώνουμε κανονικά όλες τις κοινωνικές δράσεις της περιφέρειας Αττικής, όπως κάνουν και άλλες περιφέρειες. Γιώργο Καραμέρο. Από εκεί πέρα υπήρχαν πλεονάσματα σε προθεσμιακές, σε εμπορικές τράπεζες. Θέλετε να σας πω κάτι, όταν εμείς στις 27 Μαρτίου μεταφέραμε 88 εκατομμύρια ευρώ στην Τράπεζα της Ελλάδος, πριν το κάνουμε, ζητήσαμε το επιτόκιο τι μας δίνουν οι εμπορικές τράπεζες. Καμία δεν έδωσε πάνω από 1,97% και η Τράπεζα της Ελλάδος έδωσε 2,4%. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που συνέβαινε μέχρι το 1995, γιατί είναι κάτι που δεν λέγεται αυτές τις μέρες, μέχρι το 1995 τα λεφτά των Δήμων και των νομαρχιών ήταν ή στο παρακρατικό και δανείο, στο κράτος δηλαδή, ή στην Τράπεζα της Ελλάδος. Ή είχαν ταμιακές, δηλαδή τα λεφτά τα κρατούσαν οι ΔΟΗ. Από το 1995 και μετά, πώς την είπε στην εποχή κυρία Ηλιού, Γιώτα φίλη μου. Ναι, τα Διονύσια που ζήσαμε τότε. Των Διονυσιακών Οργείων, ακριβώς. Ο κάθε ένας έπαιρνε το κουστούμι του και πήγαινε στην τράπεζα και έπαιρνε επιτόκιο. Στις εποχές η μύτη, τα θυμάστε. Γιώργο Καραμέρο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο στοχευμένα. Μίλησες για 15ημερη εσωτερική ανακύκλωση της βραχυπρόθεσμης ταμιακής ρευστότητας. Τα χρήματα αυτά τα αποθεματικά θα διοχετευτούν σε αυτή την κατεύθυνση. Όμως, πριν από λίγο, στην πρωινή ενημέρωση Α, ο κύριος Μάρδας, ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, είπε ότι εξετάζουμε δυσμενέστερα σενάρια. Καταλαβαίνουμε όλοι, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας τι σημαίνει αυτό. Τι θα γίνει αν αυτά τα χρήματα δεν επιστραφούν στους Δήμους και στις περιφέρειες? Ήσουν παρόν, το ξέρω. Ο κύριος Μάρδας, επειδή ήμουν παρόν στην εκπομπή, είπε ότι είμαστε προετοιμασμένοι κάθε φορά και για δυσμενέστερα σενάρια.
Θέλω να πω, και το είπα και εκείνη την ώρα στην εκπομπή για όσους το είδαν, ότι οι υπουργοί πρέπει να είναι πολύ πιο προσεκτικοί πώς διατυπώνουν δημόσια τις απόψεις τους. Το είπε όμως, Γιώργο μου, το είπε και ξέρεις, έχει πολύ βαριά, πολύ βάρος αυτή η έκφραση. Και στο Μέγκα ότι δεν έχω 400 εκατομμύρια και αργότερα 7 η ώρα και αργότερα ήταν στο γραφείο του. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό δεν είναι το μείζον. Ούτως ή άλλως το πώς διαχειρίζεται κανείς επικοινωνιακά τις πολιτικές του απόψεις και τις διατυπώνει είναι και θέμα εμπειρίας απέναντι στα μέσα. Είναι πολλά πράγματα τα οποία μια κυβέρνηση που είναι 2 μηνών θα πιστεύω θα βελτιώσει, ήδη τα βελτιώνει. Νομίζω ότι υπάρχει μια πιο στιβαρή γραμμή δημόσια στα μέσα ενημέρωσης σε σχέση με τον πρώτο καιρό. Η ουσία είναι ότι και σύμφωνα με πληροφορίες, αν με επιτρέπετε να σας δώσω, γιατί εντάξει δεν είμαστε κλεισμένοι σε ένα καβούκι σε τοπικό επίπεδο, παρακολουθούμε τι γίνεται και μαθαίνουμε τι γίνεται. Πάμε σε μια συμφωνία στις 11 Μαΐου. Μην ξεχνάτε τι έγινε την Πέμπτη το βράδυ στη σύσκεψη και στη συνάντηση Τσίπρα-Μέρκελ, όπου το κλίμα ήταν καλό. Αυτό προεξόφλησε για παράδειγμα το Χρηματιστήριο Αθηνών και έκλεισε στο συν 39 νομίζω, 0,39. Ήταν ένα κακό Eurogroup χθες, αλλά σκεφτείτε και τη θέση των Υπουργών Οικονομικών των άλλων χωρών. Εντάξει, δεν ζούμε σε μια Ευρωπαϊκή Αλληλεγγύη, αυτό είναι προφανές γιατί το φτάσαμε και εδώ. Ξέρουν ότι θα τους φέρουν για τα εθνικά τους κοινοβούλια μια απόφαση που θα είναι όπως τη διαπραγματεύτηκε, στήλωσε τα πόδια και θα την κερδίσει εκτιμώ η Ελλάδα, με τις κόκκινες γραμμές που έχουν τεθεί. Θα κάνουμε και εμείς πίσω, θα κάνουν και αυτοί πίσω, ξέρουν τι θα έρθει αυτή η συμφωνία. Και ο Βαρουφάκης, ο οποίος είναι και λίγο ενοχλητικός, ίσως και σε προσωπικό επίπεδο γιατί είναι διαφορετικός, τους χαλάει τη σούπα, δέχτηκε τα βέλη που δέχτηκε. Δεν ήταν καλό και δεν τιμά τους ίδιους που εκτόξευσαν αυτού του είδους του χαρακτηρισμούς. Αλλά η ουσία δεν αλλάζει. Και η ουσία είναι, το είδατε την Πέμπτη, ότι θα κερδίσει η κυβέρνηση αυτή την πολιτική λύση την οποία συζητά εδώ και 3 μήνες. Κύριο Καραμέρο, βλέπουμε το τελευταίο διάστημα να πέφτει στο τραπέζι. Ακούμε στη Βουλή, ακούμε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ η λέξη εκλογές. Δεν φοβόμαστε εθνικές εκλογές, ίσως να πάμε σε εθνικές εκλογές. Γιατί να μην πάμε σε εθνικές εκλογές? Λοιπόν, μπορώ να σου πω γι' αυτό. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε τη φάση. Στην πολιτική γίνονται πράγματα που δεν λέγονται και λέγονται πράγματα που δεν γίνονται. Αφενός. Αφετέρου η κυβέρνηση ξέρει ότι ο τρόπος με τον οποίο στέκεται διεθνώς έχει απήχηση και έχει την έγκριση του ελληνικού λαού. Φαίνεται αυτό δημοσκοπικά, φαίνεται και στους δρόμους, στις γειτονιές, αν μιλήσει με τον κόσμο. Ξέρει λοιπόν ότι αν βρεθεί σε κάποια δύσκολη θέση και προστρέξει τη λαϊκή τιμωρία θα την έχει. Και θα την έχει πολύ αυξημένη σε σχέση με πώς την είχε στις 25 Ιανουαρίου. Αλλά επαναλαμβάνω, θυμηθείτε τη φράση με την οποία ξεκίνησα την απάντησή μου. Και τα νομίζω τα είπες όλα, Γιώργο Καραμέρο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Καλή δύναμη, θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια.